Ωραία, γονέ μου, πρώτη φορά κάνω κανάλι και... Μαλάκας είναι ο γονός μου. Άκου σούπερ γιαγιά. Εγώ είμαι 70. Τι σούπερ γιαγιά. Να αφήσω. Εντάξει. Άκου παιδί μου. Λοιπόν, παιδιά, ο εγγονός μου δεν πάει καλά. Κάνω κανένα στο YouTube και δεν ξέρω YouTube, πώς λέγεται. YouTube. Αυτό. Πώς λέγεται YouTube. Ήθελα να κάνω YouTube. Ρε για YouTube. YouTube. Γεια μου, άστο, δεν μπορώ να το πούμε, δεν ξέρω αγγλικά. YouTube. YouTube. Πες YouTube. Άστο. Κάνε με YouTube. YouTube. Μπράβο. Γι' αυτό με λένε σούπερ γιαγιά. Σε αυτό κανάλι θέλω να κάνω, επειδή με ενευρίασε ο εγγονός μου να κάνω κανάλι της Μυρτώ του, δεν ξέρω πώς θα το κάνω, ή τη Σούπερ Μυρτώ. Μου είπε ο γιος μου, ο εγγονός μου, να κάνω βίντεο. Ενώ δεν ξέρω, να μην κάνω, να κάνω ή να μην. Γιατί πάρα πολλά σε βίντεο δεν κάνω, είμαι μεγάλη γυναίκα. Τι εγγονέ μου. Ναι, ο εγγονός μου λέει ότι είναι άντρας. Δεν γίνεται αυτό. Χρόνια άξιστο. Παιδιά, ό,τι κάνετε γραφή στο κανάλι μου, να κάνετε μία ρε εγγονέ, πώς λέγεται αυτό. Πώς λέγεται. Subscribe. Subscribe. Ναι, subscribe. Να κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Μην έρθω εκεί. Γι' αυτό με λένε σούπερ γιαγιά. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, να κάνετε like στο κανάλι μου και τον παππού νομίζω δεν ξέρω να κάνει. Παππού θα κάνεις. Ναι λέει θα κάνουμε βίντεο. Βιάζετε, χαίρετε. Επειδή τα λέμε στο επόμενο βίντεο, θα σας δείξω τον παππού. Κοιμάται όρθιος. Κοιτάξτε τον κοιμάται όρθιος. Έλα μωρή γυναίκα, τι θες. Θα κάνεις βίντεο. Ναι, τι θέλεις. Θα κάνεις βίντεο. Ωραία μαλάκα, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Είμαι και κουρασμένος άνθρωπος, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Ωραία φίλε. Κάνε βίντεο, έλα. Λοιπόν, κάνουμε εμείς βίντεο.